Γεια σας παιδιά, όλα στριφογυρίζουν όπως βλέπετε. Εδώ στριφογυρίζουν όλα στριφογυρίζουν. Αυτό το ηχείο στριφογυρίζει, το ακουστικά στριφογυρίζουν, εκεί στριφογυρίζει και εδώ στριφογυρίζουν, όλα στριφογυρίζουν. Στριφογύρισμα. Παιδιά, μία ερώτηση. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια τι βίντεο θα θέλατε να κάνω. Έχω σχεδόν ξεμείνει από ιδέες. Θέλω να μου πείτε γιατί έχω ξεχάσει πράγματα βασικά. Δείτε λίγο ο δεινόσαυρος μπαλόνι που δεν φαίνεται τώρα σαν δεινόσαυρος επειδή έχει ξεφουσκώσει. Και εκεί δείξτε τη ζωγραφιά μου, κάμεραμαν. Κάντε λίγο zoom. Εδώ. Εκεί, εδώ, όλα αυτά. Δείτε ξεμέτα εκεί το φωτιστικό. Και παιδιά, έτσι όπως δείχνει ο κάμεραμαν τη ζωγραφιά μου, εγώ θα κάνω ένα μαγικό. Όψ, πώς άλλαξε. Ούψ, πάλι άλλαξε. Και πάλι είμαστε μια χαρά τώρα. Να ξέρετε, για αυτά τα βιντεάκια έχω μια επαγγελματική κάμερα που δεν θυμάμαι πώς λέγεται η μάρκα της. Καθίστε λίγο να ψάξω εδώ. Στην οθόνη από πίσω λέει. Θα σας τη στείλω να δείτε τη φωτογραφία της στις αναρτήσεις. Σας παρακαλώ, κάντε όλη εγγραφή. Εδώ λίγο zoom στη ζωγραφιά όπως πάντα. Τηλεμεταφορά και εκεί και στην κανονική μας θέση που είναι εδώ, δηλαδή στο κρεβάτι. Παιδιά, θα κλείσω τώρα το βίντεο. Σας λέω γεια.